Έχει εκπαιδευτεί πλέον. Μετά από τόσα χρόνια λογικό ήταν. Αυτό είναι ενδιαφέρον το σκοπικό του βιβλίου. Άγιο είχε. Έλα όπως είσαι. Έλα, έλα. Όχι, Έτσι. Έλα. Και πάρε λίγη φορά. Δώσε. Έτσι, μπράβο. Μπράβο. Το πάρει. Μην πατήσεις φρενό, προχώρα, μην πατήσεις. Ωραία, τέλεια. Αυτό ήταν. Μην πατήσεις φρένο, έλα, μην πατάς. Ωραία.
Ωραίες λήψεις αυτές. Πάρε φόρα τώρα, φόρα. Εδώ κολλάς είναι. Εδώ είναι που είχα κόλλησει την άλλη φορά. Το τέλει, το 7, με τραβάγανε. Το τέλει την τέλει. Το τέλει, το τέλει. Το τέλει. Το τέλει τέλει. Ένα που είχε κολλήσει το σκάβερ. Όχι. Για φέρε την κάμερα, να σας πάρω από μέσα. Θα τα αποχαρακτήσω. Έβγε. Ξεκίνα να το τραβάλεις λίγο όσο κάνει πίσω. Για προσπάθει να κάνεις πίσω, κτηνό. Πίσω. Πολύ σιγά. Έτσι, ένα. Για πάμε.
Πάμε. Πάμε. Λίγο περίμενε. Τράβα Γιώργο. Τράβα στο κοινωνικό. Είσαι στο τιμόνι λίγο. Λίγο, έλα λίγο. Είσαι στο τιμόνι λίγο. Έλα λίγο. Όπα, πάρε. Όπα. Το ίδιο Παναγία. Εκεί το τιμόνι και έλα. Έλα σιγά σιγά. Έλα. Λίγο αριστερά το τιμόνι, εκεί. Περίμενε. Μπροστά, έτσι, προχώρα. Δώσε μία. Προχώρα. Καβάλα αυτό. Όχι, παιδιά, το γάμισα. Άμα μπορώ να κόψεις καλό τιμόνι, κόψτε. Δώσε κάτι τώρα να πεις, δώσε κάτι να πεις. Ίσιο στο τιμόνι. Εκεί. Γιώργο, λίγο δεξιά, Γιώργο. Θα το σπρώξει μέσα, κι άλλο δεξιά. Εκεί, έτσι μπράβο. Εκεί. Μην το πειράζει το τιμόνι όπως είναι, έλα για να... Γιώργο, θα ανέβει πίσω. Κάνει λίγο δεξιά να κάνει το τιμόνι. Έλα. Μάλλον θα ανέβει τώρα. 2 εκατοστά μείνανε. Βάλει λίγο βοήθεια εδώ. Έλα. Ωραίος. Δεξιά κι άλλο, Γιώργο. Σιγά, μην πιάσεις. Μην πιάσεις. Πρέπει να πάμε πίσω. Πρέπει να πάμε. Θα μπορείς να περάσεις όμως με τον Ιμάντα. Άσε ελεύθερο το Ιμάντα. Σιγά. Άσε ελεύθερο τον Ιμάντα. Δεξιά, το τιμόνι, δεξιά. Εντάξει, πέρασε. Όπα. Έλα. Πολύ ωραία. Έλα. Κυριάκο. Το βάρος. Έλα. Πίσω τροχό, δέστε. Έλα. Αν ανέβει θα περάσει. Ανεβαίνει. Έλα. Ανεβαίνει, ναι, πάμε. Προς τα εκεί, Κυριάκο. Εντάξει. Πολύ ωραία. Δεξιά του μόνο, δεξιά. Όχι ακόμα, πήγαινε ευθεία όπως είναι. Πολύ ωραία. Κυριάκο, πάρε προς τα μένα. Έτσι, μπράβο. Προχώρα το. Έφυγε. Φύγε. Ευθεία, Κυριάκο, ευθεία το τιμόνι. Πήγε τώρα, Τέλος. Όπα, τώρα πώς θα φύγει. Έλα, Γιώργο, έλα. Σιγά. Έλα. Όπως είσαι θα ανέβεις. Έλα. Έλα, Γιώργο, έλα. Θέλει κι άλλο λίγο. Όχι, δεξιά, Γιώργο, δεξιά. Έλα. Γιώργο, έλα. Δεξιά κι άλλο. Από εκεί, Γιώργο. Σιγά, μην πιάσεις. Έλα. Από εκεί τώρα, από εδώ. Δεξιά κάνε. Μην κόβεις ακόμα. Εντάξει. Έφυγε, δεξιά. Πάμε, Γιώργο, πάμε. Όπως είσαι. Έλα. Όπως είσαι. Εύκολα, έφυγες. Σαν είσαι εθνική.